80. Το μάλακα. Εντάξει, δεν θέλω τίποτα άλλο. Τέλος, να μου εξομαλύνει τις γραμμές. Να εξομαλύνει τις τέτοιες, την απόδοση. Κοίτα, αν παίρνει 80 και πόσο το έχει βάλει, μπορεί να παίρνει και παραπάνω. Μέχρι να κάνει κορεσμό στο μείγμα, θα δώσει. 80 στρογγυλά. Και σε 8.800, έτσι. Φτάνει. Και 7,2. Φτάνει. Τι φτάνει, άμα έχει κι άλλο. Δεν έχει. Γιατί.